Γεια σας! Με λένε Ρεβέκα. Αγαπώ τόσο πολύ τη φύση, γι' αυτό αποφάσισα να έρθω έξω και να μοιραστώ μαζί σας ότι σκοπεύω να κάνω ένα μεγάλο ταξίδι, στο οποίο θέλω να σας πάρω μαζί μου. Θα πάμε στην Γκάνα της Αφρικής. Πρόκειται για ένα ταξίδι ονείρων εδώ και αρκετά χρόνια, που επιτέλους ήρθε η στιγμή αυτό το όνειρο να γίνει πραγματικότητα. Το ταξίδι μου βέβαια αυτό θα έχει και κάποιο σκοπό, τον οποίο δεν θα σας τον αποκαλύψω ακόμα. Αυτό θα αποκαλυφθεί στην πορεία. Ποια ακριβώς προετοιμασία χρειάζεται ένα τέτοιο ταξίδι στην Αφρική? Εγώ προσωπικά προετοίμαζα αυτό το ταξίδι εδώ και έναν χρόνο. Πέρα από τα πιο σημαντικά που είναι το εισιτήριο και το διαβατήριο, είναι η βίζα, όπως βλέπετε, η οποία μπαίνει μέσα στο διαβατήριο. Για να την αποκτήσει αυτή κανείς, πρέπει να στείλει σε ένα φάκελο το διαβατήριό του, ένα χαρτί το οποίο σου στέλνουν από το προξενείο, το οποίο εσύ το συμπληρώνεις. Κυρίως θέλει πληροφορίες για 2 άτομα που μπορεί κανείς να έρθει σε επαφή μαζί του σε περίπτωση ανάγκης, το χρονικό διάστημα που θέλει κανείς να μείνει στη χώρα και το λόγο που θέλει να μείνει κανείς στη χώρα. Καλό είναι να υπάρχει και κάποιο αποδεικτικό στοιχείο για το λόγο που θέλει κανείς να πάει στη χώρα. Για μένα ο λόγος ήταν ένα είδος εθελοντισμού, για το οποίο πήρα και ένα χαρτί που μπορούσα να το δείξω, να το αποδείξω. Η βίζα λοιπόν κοστίζει 60 ευρώ, τα οποία κανείς τα βάζει μέσα στο φάκελο. Ναι, όντως έτσι είναι, γιατί και εγώ στην αρχή όταν το άκουσα αυτό παραξενεύτηκα. Δεν γίνεται μέσω τραπέζης. Και όλα αυτά τα στέλνει στο προξενείο της Γκάνας που βρίσκεται στην Αθήνα, για ανθρώπους που ταξιδεύουν από την Ελλάδα προς την Αφρική, προς την Γκάνα. Και το δεύτερο σημαντικό είναι το αποδεικτικό εμβολίο, που είναι αυτό το κίτρινο, το οποίο το αποκτά κανείς στο υγειονομείο. Πηγαίνει εκεί και κάνει απευθείας το εμβόλιο και μέσω τραπέζης το πληρώνει το εμβόλιο. Για να πάει κανείς στην Γκάνα, το υποχρεωτικό εμβόλιο είναι το εμβόλιο του κίτρινου πυρετού. Είναι το μοναδικό υποχρεωτικό εμβόλιο. Και είναι και αυτό που εγώ έκανα. Λαμβάνεις αυτό το χαρτί, έχει μέσα την υπογραφή, πότε έκανες το εμβόλιο, ότι το έκανες, και έτσι μπορείς να μπεις μέσα στη χώρα. Αλλά ένα σημαντικό κομμάτι και προετοιμασία για την Γκάνα είναι τα χάπια της μαλάριας. Η μαλάρια είναι μια ασθένεια που μεταφέρεται από τα κουνούπια, από το τσίπημα του κουνουπιού, και κατά την οποία δεν υπάρχει κάποιο εμβόλιο. Γι' αυτό και είναι αναγκαία αυτά εδώ τα χάπια. Αυτά τα χάπια πρέπει να τα παίρνει κανείς 2 μέρες πριν το ταξίδι του, να τα ξεκινάει, και να σταματάει 5 μέρες μετά από το ταξίδι του, παίρνοντας κάθε μέρα από ένα τέτοιο χάπι μαζί με το φαγητό του. Κάποια άλλα πραγματάκια που θα πάρω μαζί μου, τα οποία τα παίρνω για μένα μαζί, γιατί για μένα είναι σημαντικά, είναι το τετράδιο της κουζίνας μου με διάφορες συνταγές μέσα ελληνικές, διότι μου ζήτησαν να τους μαγειρέψω και ελληνικά φαγητά, να μην γίνουμε και ρεζίλοι. Δεύτερον, θα πάρω μαζί μου αυτό εδώ το τετράδιο, είναι το ημερολόγιό μου, το οποίο φυσικά και δεν πρέπει να λείπει. Μια τέτοια πρωτόγνωρη, όμορφη, τεράστια εμπειρία δεν πρέπει ποτέ να ξεχαστεί. Αυτό εδώ το βιβλιαράκι, όπου μέσα έχω διάφορα σημαντικά έγγραφα, να σου το πω. Έχω εκτυπώσει από το ίντερνετ ταμπέλες που δείχνουν σε τι αντιστοιχούν τα δολάρια σε ευρώ και τα ευρώ στο σέντι. Το σέντι είναι τα χρήματα που έχουν στην Γκάνα. Έχω εδώ πέρα από το υγειονομείο διάφορα μικρά προσπέκτ με πληροφορίες για διάφορες ασθένειες, το πώς μεταδίδονται και το πώς μπορεί κανείς να προστατευτεί. Και πολύ σημαντικό, έχω την ασφάλεια υγείας μου, που όπως είναι αυτονόητο είναι πολύ χρήσιμο και σημαντικό να έχει κανείς μια ασφάλεια όταν ταξιδεύει πολύ μακριά. Ακόμα ένα πολύ σημαντικό κομμάτι στο ταξίδι μου θα παίξει αυτό εδώ το βιβλίο. Αυτό το βιβλίο είναι η βίβλος, θα παίξει ένα πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτό το ταξίδι. Και βεβαίως για μένα, σαν λάτρης της φωτογραφίας, η κάμερα μου δεν θα λείψει, η μεγάλη κάμερα. Επίσης θα πάρω μαζί μου άλλους 2 φακούς για κάθε ενδεχόμενο, για να μπορώ να βγάζω περισσότερες ωραιότερες φωτογραφίες. Και 2 αντικείμενα τα οποία δεν μπορείτε να τα δείτε είναι ο τρίπος μου και η βιντεοκάμερα μου. Αυτή λοιπόν ήταν η παρουσίασή μου της προετοιμασίας για το ταξίδι μου. Ελπίζω να σας άρεσε, και φυσικά πρέπει να σας πω ότι είναι πολύ περίεργο το συναίσθημα όταν ξαφνικά έρχεται αυτή η μέρα για την οποία δούλευες, προετοιμαζόσουν έναν ολόκληρο χρόνο, και ήρθε αυτή η μέρα και σε λίγες ώρες
θα είμαι εκεί πέρα. Και πραγματικά είναι πολύ περίεργο το συναίσθημα επίσης να μην ξέρεις πού ακριβώς θα πας και να μην μπορείς να φανταστείς πώς θα είναι εκεί πέρα. Είναι κάτι τελείως πρωτόγνωρο, μια πολύ πρωτόγνωρη εμπειρία. Ας τη μοιραστούμε λοιπόν μαζί.